Παιδιά, καλημέρα. Στο σημερινό βίντεο θα ολοκληρώσουμε την επανάληψη στο μαγνητικό πεδίο με θέματα που αφορούν ολόκληρο το κεφάλαιο. Θέμα Α, Α1. Στο σχήμα, η καμπύλη γραμμή δείχνει την τροχιά ενός φορτισμένου σωματιδίου με φορτίο Q. Το σωματίδιο κατά την κίνησή του περνάει από δύο μαγνητικά πεδία εντάσσεων B1 και B2, όπου διαγράφει ημικυκλικές τροχές. Στη συνέχεια εισέρχεται στο ομογενές ηλεκτρικό πεδίο που δημιουργείται στο εσωτερικό φορτισμένου πυκνοτή. Για το είδος του φορτίου που φέρει το σωματίδιο, για τις κατευθύνσεις των δύο μαγνητικών πεδίων και τα μέτρα τους, καθώς και για το χρόνο παραμονής στα δύο μαγνητικά πεδία, ισχύει. Στο σχήμα λοιπόν βλέπουμε την πορεία ενός φορτισμένου σωματιδίου σε δύο μαγνητικά πεδία και συνέχεια σε ένα ομογενές ηλεκτρικό. Όπως γνωρίζετε, τα μαγνητικά πεδία δεν μεταβάλλουν το μέτρο της ταχύτητας του σωματιδίου, παρά μόνο την κατεύθυνση, διότι το έργο της δύναμης Lorentz είναι 0. Καθώς η δύναμη Lorentz είναι συνεχώς κάθετη σε στοιχειώδη μετατόπιση. Το ηλεκτρικό όμως πεδίο μεταβάλλει και το μέτρο της ταχύτητας και την κατεύθυνση. Εξαιτίας της τροχιάς στο ηλεκτρικό πεδίο, καταλαβαίνουμε ότι το φορτισμένο σωματίδιο είναι αρνητικά φορτισμένο, εφόσον έλκεται από την θετική πλάκα. Τώρα, επιστρέφουμε στα μαγνητικά πεδία. Όταν γνωρίζουμε την τροχιά του σωματιδίου στα μαγνητικά πεδία, εδώ βλέπουμε ότι είναι ημικυκλική τροχιά, μπορούμε να σχεδιάσουμε τη δύναμη Lorentz. Επομένως, με βάση τον κανόνα των τριών δακτύλων, ο αντίχειρας έχει κατεύθυνση αντίθετη από την ταχύτητα. Αν το B1 είναι προς τα έξω, τότε η δύναμη Lorentz είναι προς τα πάνω. Πράγματι λοιπόν, το πεδίο B1 έχει αυτή την κατεύθυνση, έτσι ώστε να ικανοποιείται ο κανόνας των τριών δακτύλων. Στο δεύτερο πεδίο, η δύναμη Lorentz έχει αυτή την κατεύθυνση. Ο αντίχειρας δείχνει κατεύθυνση αντίθετη της ταχύτητας. Αν το B είναι προς τα μέσα, η δύναμη Lorentz είναι προς τα πάνω. Πράγματι λοιπόν, το B2 έχει αυτή την κατεύθυνση. Τώρα, παρατηρούμε ότι στο πεδίο B1 η ακτίνα είναι μικρότερη από ότι στο πεδίο B2. Γνωρίζουμε ότι η ακτίνα έχει τύπο μη προς B απόλυτο Q. Παρατηρούμε λοιπόν ότι η ακτίνα είναι αντιστρόφως ανάλογη της έντασης του μαγνητικού πεδίου. Εφόσον ρ1 μικρότερη της ρ2, τότε B1 μεγαλύτερο του B2. Επίσης, τα σωματίδια εκτελούν ημικύκλια στα δύο μαγνητικά πεδία. Επομένως, η χρόνη είναι ίση με ταφ δεύτερο. Η περίοδος έχει τύπο 2π προς B επί Q. Παρατηρούμε λοιπόν ότι η περίοδος είναι αντιστρόφως ανάλογη B και εφόσον B1 μεγαλύτερο του B2, τότε ταφ 1 μικρότερο του ταφ 2 και δέλτα ταφ 1 μικρότερο του δέλτα ταφ 2. Από όλα αυτά λοιπόν, σωστή είναι η επιλογή Α. Α2. Τρεις παράλληλοι μεταλλικοί αγωγοί Α, Β και Γ διαρρέονται από ρεύματα της ίδιας έντασης I και απέχουν ανά δύο απόσταση Α. Στο σχήμα παριστάνεται η τομή των τριών αγωγών με επίπεδο κάθετο σε αυτούς. Ο αγωγός Β και Γ, οι αγωγοί Β και Γ διαρρέονται από ομόρροπα ρεύματα, ενώ οι αγωγοί Α και Β διαρρέονται με αντίρροπα ρεύματα. Το μέτρο της δύναμης που δέχεται η μονάδα μήκους του αγωγού Γ από τους άλλους δύο αγωγούς είναι: έχουμε ένα σύστημα τριών αγωγών παράλληλο μεταξύ τους, ο αγωγός Α, Β και Γ. Διαρρέονται από ρεύματα I και ένα-δύο απέχουν απόσταση Α. Εμείς στο σχήμα βλέπουμε την κάτωψη του συστήματος αυτού, όπου σχηματίζεται και ένα ισόπλευρο τρίγωνο. Ανά-δύο αυτοί οι αγωγοί ελεπιδρούν μεταξύ τους, επομένως αναπτύσσονται δυνάμεις Λαπλάς. Ο Α με το Γ διαρρέονται από αντίρροπα ρεύματα, επομένως αποθούνται F1 τόνος. Οι Β και οι Γ διαρρέονται από ομόρροπα ρεύματα, επομένως έλκονται. Και οι ΑΒ διαρρέονται από αντίρροπα ρεύματα, επομένως αποθούνται. Εμείς θέλουμε να υπολογίσουμε τη συνισταμένη δύναμη αναμονάδα μήκους που δέχεται ο αγωγός Γ. Επομένως θα πρέπει να υπολογίσουμε τη συνισταμένη αυτών των δύο δυνάμεων. Η F1 τόνος δίνεται από τον τύπο μη0 δια 2π I επί I προς α επί L. Από όπου προκύπτει F1 τόνος στο L ίσον μη0 δια 2π
I τετράγωνο προς α σχέση 1. Η F2 τόνος είναι ίση με μη0 δια 2π, I επί I προς α επί L. Επομένως F2 τόνος προς L ίσον μη0 δια 2π επί I τετράγωνο προς α. Είναι σχέση νούμερο 2. Επομένως F ολικό προς L στο τετράγωνο είναι ίση με F1 τόνος προς L στο τετράγωνο και F2 τόνος προς L στο τετράγωνο συν 2 φορές F1 τόνος προς L, F2 τόνος προς L επί το συνημήτωνο της γωνίας ανάμεσα στην F1 τόνος και στην F2 τόνος, η οποία είναι ίση με 120 μοίρες, διότι το τρίγωνο είναι ισόπλευρο, οι γωνίες εσωτερικά του τριγώνου είναι ίσες και 60 μοίρες. Λόγω F1 τόνος προς L και F2 τόνος προς L είναι κατά μέτρο ίση α. Σωστή λοιπόν επιλογή είναι η α. Συνεχίζουμε το α3. Ορθογώνιο πλαίσιο έχει πλευρές α και β και διαρρέεται από ρεύμα έντασης I1. Ένας ευθύγραμμος αγωγός πολύ μεγάλου μήκους βρίσκεται στο ίδιο επίπεδο με το πλαίσιο, διαρρέεται από ρεύμα I2, είναι παράλληλος με τις πλευρές του πλαισίου μήκους α και απέχει από την πιο κοντινή πλευρά απόσταση γ. Η συνολική δύναμη που δέχεται το πλαίσιο από τον ευθύγραμμο αγωγό είναι: έχουμε ένα ορθογώνιο πλαίσιο, το οποίο διαρρέεται από ρεύμα έντασης I1 και έναν ευθύγραμμο αγωγό, ο οποίος απέχει απόσταση γ από το πλαίσιο και διαρρέεται από ρεύμα έντασης I2. Το ορθογώνιο πλαίσιο έχει πλευρές α, β. Θέλουμε να υπολογίσουμε τη συνολική δύναμη που δέχεται το πλαίσιο από τον ευθύγραμμο αγωγό. Ο ευθύγραμμος αγωγός J2 με την πλευρά α διαρρέονται από ομόρροπα ρεύματα, επομένως έλκονται. Ο αγωγός J2 με την απέναντι πλευρά α διαρρέονται από αντίρροπα ρεύματα, επομένως αποθούνται. Τα τμήματα β δέχονται στοιχειώδεις δυνάμεις εξαιτίας του μαγνητικού πεδίου που δημιουργεί ο J2 και οι δυνάμεις αυτές για το πάνω τμήμα β έχουν κατεύθυνση προς τα πάνω, ενώ για το κάτω τμήμα β έχουν κατεύθυνση προς τα κάτω και αλληλοεξουδετερώνονται. Οπότε θα τις λάβουμε υπόψη. Η συνισταμένη αυτών των δύο δυνάμεων είναι ίση με σωστή λοιπόν επιλογή είναι η α. Συνεχίζουμε το α4. Ηλεκτρόνιο μάζας M και φορτίου E έχει κινητική ενέργεια K και εισέρχεται σε περιοχή όπου υπάρχει ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης B. Η ταχύτητα του ηλεκτρονίου σχηματίζει γωνία θ με τις δυναμικές γραμμές του πεδίου. Αν το ηλεκτρόνιο διαγράφει ελικοειδή τροχιά, τότε το βήμα της έλικας θα είναι: έχουμε ηλεκτρόνιο μάζας M και φορτίου E, το οποίο έχει κινητική ενέργεια K και εισέρχεται σε περιοχή που υπάρχει ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης B. Η ταχύτητα του ηλεκτρονίου σχηματίζει γωνία θ με τις δυναμικές γραμμές του πεδίου. Όπως γνωρίζετε, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να αναλύσουμε την ταχύτητα του ηλεκτρονίου σε Vχ και σε Vψ. Και όπως γνωρίζετε επίσης, η κίνηση του σωματιδίου είναι ελικοειδής. Λόγω της Vψ που είναι κάθετη στο B, θα έχουμε κυκλική κίνηση με τη δύναμη Lorentz να έχει αυτή την κατεύθυνση και λόγω της Vχ ο κύκλος θα μετατοπίζεται ισοταχώς. Επομένως και αυτή η απόσταση ονομάζεται βήμα της έλικας. Το βήμα της έλικας είναι ίσο με Vχ επί την περίοδο, επειδή ο κύκλος μετατοπίζεται ισοταχώς. Β ίσον V επί συνημήτωνο θ επί 2πμ προς B επί Q. Το σωματίδιο έχει κινητική ενέργεια K, από όπου προκύπτει ότι η ταχύτητά του είναι ίση με τετραγωνική ρίζα 2K προς M, σχέση 2. Συνδυάζοντας τις σχέσεις 1 και 2, έχουμε ότι το βήμα της έλικας είναι ίσο με τετραγωνική ρίζα 2K προς M επί συνημήτωνο θ επί 2πμ προς B απόλυτο Q. Θα εισάγουμε τη μάζα μέσα στη ρίζα
προκειμένου να απλοποιηθεί. Επομένως έχουμε 2km τετράγωνο προς m επί συνημήτωνο θ επί 2π προς b απόλυτο q. Προκύπτει λοιπόν, θα εισάγουμε και τον αριθμό 2 μέσα στη ρίζα, επομένως προκύπτει η επιλογή α. Α5. Ερωτήσεις σωστού λάθους. Η συνολική δύναμη που δρά πάνω σε έναν ρευματοφόρο αγωγό, ο οποίος βρίσκεται σε μαγνητικό πεδίο, είναι το μακροσκοπικό αποτέλεσμα των δυνάμεων που ασκεί το μαγνητικό πεδίο σε κάθε φορτισμένο σωματίδιο που κινείται μέσα στον αγωγό. Η πρόταση αυτή είναι σωστή. Πράγματι, η δύναμη Λαπλάς που δέχεται ένας ρευματοφόρος αγωγός σε μαγνητικό πεδίο είναι η συνισταμένη των δυνάμεων Lorentz που ασκούνται στα ελεύθερα ηλεκτρόνια τα οποία κινούνται μέσα στον αγωγό. Το μέτρο του μαγνητικού πεδίου στο εσωτερικό σωληνοειδούς που διαρρέεται από ρεύμα είναι ανάλογο με το μήκος του σωληνοειδούς. Η πρόταση αυτή είναι λάθος, καθώς γνωρίζετε ότι το μαγνητικό πεδίο ρευματοφόρου σωληνοειδούς δίνεται από τον τύπο. Παρατηρούμε λοιπόν ότι η ένταση του μαγνητικού πεδίου είναι αντιστρόφως ανάλογη με το μήκος του σωληνοειδούς. Μπορεί ένα ακίνητο πρωτόνιο να τεθεί σε κίνηση από ένα ηλεκτρικό πεδίο. Πράγματι, είναι σωστή. Ένα φορτισμένο σωματίδιο όπως είναι το πρωτόνιο, ακόμα και αν είναι ακίνητο, δέχεται δύναμη από το ηλεκτρικό πεδίο F ηλεκτρική ίσον ε επί απόλυτο Q. Δεν είναι απαραίτητο να έχει ταχύτητα, όπως βλέπουμε και από τον τύπο αυτό. Ένα ηλεκτρόνιο εισέρχεται με ταχύτητα v παράλληλα με τον άξονα του σωληνοειδούς, το οποίο διαρρέεται από ρεύμα. Η κίνηση του ηλεκτρονίου είναι ελικοειδής. Η πρόταση αυτή είναι λανθασμένη, καθώς γνωρίζουμε ότι στο εσωτερικό ενός ρευματοφόρου σωληνοειδούς το μαγνητικό πεδίο είναι σταθερό. Επομένως, αν ένα ηλεκτρόνιο έχει ταχύτητα παράλληλη στις δυναμικές γραμμές του μαγνητικού πεδίου, θα κινείται ισοταχώς. Δεν θα εμφανιστεί πάνω του δύναμη Lorentz. Ο φασματογράφος μάζας δεν διαθέτει φίλτρο ταχύτητας. Η πρόταση αυτή είναι λανθασμένη. Ο φασματογράφος μάζας διαθέτει φίλτρο ταχύτητας. Συνεχίζουμε το θέμα Β. Το αγώγιμο πλαίσιο του σχήματος έχει σχήμα ορθογωνίου τριγώνου, πλευρές α, β, γ και διαρρέεται από ρεύμα έντασης I. Το πλαίσιο βρίσκεται μέσα σε ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης μέτρου B. Η συνολική δύναμη που δέχεται το πλαίσιο από το πεδίο είναι: έχουμε ένα πλαίσιο σε σχήμα ορθογωνίου τριγώνου, το οποίο είναι ρευματοφόρο και βρίσκεται μέσα σε ομογενές μαγνητικό πεδίο. Όπως γνωρίζετε, θα εμφανιστούν πάνω του δυνάμεις Λαπλάς. Με βάση τον κανόνα των τριών δακτύλων, το ευθύγραμμα αυτό τμήμα θα δεχτεί δύναμη Λαπλάς προς τα αριστερά, έχει μήκος α. Το ευθύγραμμα τμήμα αυτό έχει μήκος β και θα δεχτεί δύναμη Λαπλάς προς αυτή την κατεύθυνση. Ενώ το ρευματοφόρο ευθύγραμμα τμήμα γ θα δεχτεί δύναμη Λαπλάς προς αυτή την κατεύθυνση. Η εφ είναι ίση με b I α με βάση τον τύπο της δύναμης Λαπλάς. Η β είναι ίση με b I β. Α στο τετράγωνο και φβ στο τετράγωνο είναι ίση με b τετράγωνο I τετράγωνο α τετράγωνο και b τετράγωνο I τετράγωνο β τετράγωνο. Εφ' τετράγωνο και φβ τετράγωνο ίσον b τετράγωνο I τετράγωνο επί α τετράγωνο και β τετράγωνο. Επειδή το τρίγωνο είναι ορθογώνιο, το άθροισμα αυτών των τετραγώνων μας κάνει γ τετράγωνο. Από εδώ προκύπτει ότι η συνισταμένη α, β είναι ίση με b επί I επί γ. Από εδώ προκύπτει ότι είναι ίση με την f γ. Επομένως, εφ' β πλην fγ ίσον το 0. Από όπου προκύπτει ότι η συνισταμένη πάνω στον αγωγό, σε αυτό το τριγωνικό αγώγιμο πλαίσιο, είναι 0. Σωστή επιλογή λοιπόν
είναι η Β. Ευθύγραμμο σύρμα που έχει διατομή ακτίνας Α περιβάλλεται από λεπτό κυλινδρικό αγώγιμο κέλυφος ακτίνας Β. Ο άξονας του κελύφου συμπίπτει με τον άξονα του σύρματος. Μεταξύ του σύρματος και του κελύφους υπάρχει μονοτικό υλικό. Η διάταξη ονομάζεται ομοαξονικό σύστημα αγωγών ή ομοαξονικό καλώδιο. Οι δύο αγωγοί διαρρέονται από ρεύματα I1 και I2-2I1 αντίθετης φοράς. Το μαγνητικό πεδίο σε ένα σημείο που απέχει απόσταση R, α και B δεύτερα από τον κοινό άξονα και βρίσκεται μεταξύ των δύο αγωγών είναι B, ενώ έξω από το σύστημα των δύο αγωγών σε σημείο που απέχει απόσταση R τόνος ίσον α και B είναι B τόνος. Ο λόγος B προς B τόνος είναι. Το ομοαξονικό σύστημα λοιπόν των αγωγών αποτελείται από έναν ευθύγραμμο αγωγό, ο οποίος διαρρέεται από ρεύμα I1 και ένα κυλινδρικό κέλυφος, μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι ένας ευθύγραμμος αγωγός, που διαρρέεται με ρεύμα έντασης I2. Και θέλουμε να υπολογίσουμε το μαγνητικό πεδίο σε δύο περιοχές. Η μία περιοχή είναι αυτή. Αυτή η κυκλική διαδρομή, αυτή η κλειστή κυκλική διαδρομή είναι η αμπεριανή καμπύλη, η οποία παγιδεύει το ρεύμα Ι1. Θεωρούμε ότι η θετική της φορά είναι αυτή και θα εφαρμόσουμε τον νόμο του Αμπέρ πάνω σε αυτή την αμπεριανή καμπύλη, που αυτό θα είναι το B, αυτό θα είναι το ΔL πάνω στην αμπεριανή καμπύλη. Με βάση λοιπόν το νόμο Αμπέρ έχουμε άθροισμα B δέλτα L επί συν μ θ ίσον μ0 επί Ι έκλειστο. Το B είναι σταθερό, οπότε θα βγει από το άθροισμα δέλτα L επί το συν μ των 0 μοιρών, καθώς το δέλτα L και το B είναι ομόρροπα, ίσον μ0 επί Ι1. Προκύπτει λοιπόν ότι B επί 2π ρ, όπου ρ είναι η ακτίνα αυτή της κυκλικής διαδρομής, ίσον μ0 επί I1. B επί 2π, το ρ είναι α και B δεύτερα, γίνεται ίσον μ0 επί I1. Από όπου προκύπτει ότι το B είναι 2 μ0 I1 προς 2π α και B, σχέση 1. Στη συνέχεια θα εφαρμόσουμε τον νόμο Αμπέρ σε μία κυκλική διαδρομή, σε μία παγίδα που βρίσκεται εξωτερικά και από τους δύο ευθύγραμμους αγωγούς. Θεωρούμε θετική φορά αυτή. Αυτό είναι το B τόνος, αυτό είναι το δέλτα L τόνος, και εφαρμόζοντας εκ νέου τον νόμο Αμπέρ έχουμε άθροισμα B δέλτα L επί συν μ θ ίσον μ0 επί Ι έκλειστο, B τόνος επί 2π ρ τόνος ίσον μ0 I2 μείον I1. B τόνος επί 2π α και B, η απόσταση ρ τόνος, ίσον μ0 2I1 μείον I1, που κάνει 2I1 μείον I1. Έχουμε λοιπόν B τόνος επί 2π α και B ίσον μ0 I1. Από όπου προκύπτει ότι B τόνος ίσον μ0 I1 προς 2π α και B, σχέση νούμερο 2. Διαιρρώντας κατά μέλη τις σχέσεις 1 και 2, προκύπτει ότι B προς B τόνος ίσον 2 πρώτα. Σωστή λοιπόν επιλογή είναι η α. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε εδώ πέρα είναι ότι κάθε φορά που έχουμε ευθύγραμμους ρευματοφόρους αγωγούς ή αγωγούς με κυλινδρική συμμετρία,
Εφαρμόζουμε τον νόμο Αμπέρ προκειμένου να υπολογίσουμε το μαγνητικό πεδίο που δημιουργούν αυτοί οι ρευματοφόροι αγωγοί. Συνεχίζουμε το Β3, το οποίο είναι ένα αρκετά δύσκολο θέμα του σχολικού βιβλίου. Ηλεκτρόνιο με φορτίο μέτρου E μπαίνει σε χώρο δύο πεδίων, ενός ηλεκτρικού έντασης ε και ενός μαγνητικού έντασης B, με δυναμικές γραμμές παράλληλες και αντίρροπες. Η ταχύτητα του ηλεκτρονίου V είναι κάθετη στις δυναμικές γραμμές των πεδίων. Η κίνησή του είναι επιταχυνόμενη υλικοειδής. Κατά συνέπεια, το βήμα της έλικας είναι μεταβαλλόμενο. Τότε το Β1 είναι ίσο με. Έχουμε λοιπόν ένα ηλεκτρόνιο, το οποίο εισέρχεται με ταχύτητα κάθετη σε δύο αντίρροπα πεδία, ένα μαγνητικό και ένα ηλεκτρικό. Εξαιτίας του ηλεκτρικού πεδίου, το ηλεκτρόνιο θα δεχθεί δύναμη F ηλεκτρική με κατεύθυνση αντίρροπη της έντασης ε. Εξαιτίας του μαγνητικού πεδίου και με βάση τον κανόνα των τριών δαχτύλων, ο αντίχειρας έχει κατεύθυνση αντίθετη ταχύτητας, το B είναι προς τα πάνω, άρα τα δάχτυλα δείχνουν προς τα μέσα. Αυτή λοιπόν θα είναι η δύναμη Lorentz. Εξαιτίας της δύναμης Lorentz, το σωματίδιο θα εκτελέσει κυκλική κίνηση. Εξαιτίας όμως της F ηλεκτρικής, ο κύκλος δεν θα μετατοπίζεται ισοταχώς με σταθερή ταχύτητα, αλλά επιταχυνόμενα. Επομένως, το βήμα της έλικας, όπως παρατηρούμε, δεν θα είναι σταθερό. Ο κάθε κύκλος λοιπόν θα μετατοπίζεται επιταχυνόμενος. Τότε το Β1 θα είναι ίσο με 1 δεύτερο α επί ταφ τετράγωνο. Β1 ίσον 1 δεύτερο. Η επιτάχυνση είναι ίση με ε επί Q προς μ λόγω της ηλεκτρικής δύναμης επί 2 π μ προς b απόλυτο Q στο τετράγωνο. Κάνοντας πράξεις έχουμε ότι Β1 ίσον 1 δεύτερο ε επί Q προς μ 4 π τετράγωνο μάζα τετράγωνο προς b τετράγωνο Q τετράγωνο. Από όπου προκύπτει ότι Β1 ίσον 4 ε π τετράγωνο μάζα τετράγωνο προς 2 μ b τετράγωνο Q. Β1 ίσον 4 π τετράγωνο ε μ προς 2 b τετράγωνο απόλυτο E. Και αν κάνουμε απλοποίηση το 4 με το 2, προκύπτει ότι Β1 είναι ίσο με 2 π τετράγωνο ε μ προς b τετράγωνο απόλυτο E. Σωστή λοιπόν επιλογή είναι η α. Θέμα Γ. Σωματίδιο φορτίο Q ίσον πλην 2 μικροκουλό και μάζας M ίσον 2 επί 10 στην πλην 8 κιλά. Εισέρχεται σε ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης B ίσον 2 Τέσλα κάθετες στις δυναμικές γραμμές στο όριο του πεδίου. Το μαγνητικό πεδίο εκτείνεται σε περιοχή μήκους D ίσον 25 εκατοστά και το φορτίο εξέρχεται από το σημείο K έχοντας ταχύτητα 100 μέτρα ανά σεκόντ. Να υπολογίσετε την κατακόρυφη απόκλιση και την γωνία εκτροπής του σωματιδίου τη στιγμή εξόδου από το πεδίο. Έχουμε ένα ομογενές μαγνητικό πεδίο εύρους D και φορτισμένο σωματίδιο εισέρχεται με ταχύτητα κάθετη στις δυναμικές γραμμές του πεδίου και κάθετη και στο όριο. Η ταχύτητα αυτή είναι και κάθετη και στο όριο του πεδίου. Και διαγράφει αυτή την τροχιά. Γνωρίζουμε ότι το μαγνητικό πεδίο δεν μεταβάλλει το μέτρο της ταχύτητας παρά μόνο την κατεύθυνσή του. Εδώ είναι το σημείο α, εδώ είναι το σημείο K. Επειδή η ταχύτητα V0 είναι κάθετη στο όριο, μπορούμε να καταλάβουμε ότι η δύναμη Lorentz, και επειδή γνωρίζουμε και την τροχιά του, η δύναμη Lorentz έχει αυτή την κατεύθυνση, το κέντρο του κύκλου θα βρίσκεται πάνω σε αυτό το όριο, έστω στο σημείο αυτό ω. Ομοίως και εδώ. Επομένως, θα φέρουμε μία οριζόντια ευθεία, έτσι ώστε να σχηματιστεί εδώ το ορθογώνιο τρίγωνο.
Θα βάλουμε ένα σημείο δέλτα εδώ και ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να υπολογίσουμε είναι το μήκος του τμήματος α δέλτα. Α δέλτα ίσον α όμικρον μείον δέλτα όμικρον. Α δέλτα ίσον η ακτίνα της κυκλικής τροχιάς μείον δέλτα όμικρον σχέση 1. Στο ορθογώνιο τρίγωνο θα εφαρμόσουμε το Πυθαγόριο θεώρημα. Όμικρον δέλτα στο τετράγωνο και δέλτα κάπα στο τετράγωνο ίσον όμικρον κάπα στο τετράγωνο. Όμικρον δέλτα στο τετράγωνο και d στο τετράγωνο ίσον με ρ στο τετράγωνο. Όμικρον δέλτα στο τετράγωνο ίσον ρ στο τετράγωνο μείον d στο τετράγωνο. Όμικρον δέλτα λοιπόν ίσον τετραγωνική ρίζα ρ τετράγωνο πλην d τετράγωνο σχέση νούμερο 2. Η ακτίνα της κυκλικής τροχιάς είναι μη προς BQ 2 επί 10 στη μείον 8 επί 100 προς 2 επί 2 επί 10 στη μείον 6 ίσον 10 στη μείον 6 προς 2 επί 10 στη μείον 6 ίσον 1 δεύτερο μέτρο. Εξαιτίας σχέσης 2 έχουμε ότι όμικρον δέλτα ίσον ρίζα 1 τέταρτο, δηλαδή 1 δεύτερο στο τετράγωνο, μείον το d που είναι 25 ρίζα 3 εκατοστά, δηλαδή 1 τέταρτο επί ρίζα 3 στο τετράγωνο. Αυτό είναι ίσο με 1 τέταρτο πλην 3 δέκατα έκτα. Έχουμε λοιπόν ότι όμικρον δέλτα ίσον τετραγωνική ρίζα 4-3 1 δέκατο έκτο, δηλαδή 1 τέταρτο ή 0,25 μέτρα. Μπορούμε τώρα να πάμε στη σχέση 1. Α δέλτα, η κατακόρυφη απόκλιση θα είναι 1 δεύτερο πλην 1 τέταρτο, το οποίο μας κάνει 1 τέταρτο μέτρα ή 0,25 μέτρα. Αυτή είναι η κατακόρυφη απόκλιση. Η γωνία εκτροπής του σωματιδίου είναι αυτή η γωνία. Αυτή είναι 90 μείον θ, επομένως εμφανίζεται εδώ. Το συνημήτωνο θ είναι ίσο με όμικρον δέλτα προς ρ. Δηλαδή είναι ίσο με 1 τέταρτο προς 1 δεύτερο. Αυτό μας κάνει 1 δεύτερο, από όπου προκύπτει ότι θ είναι π τρίτα. Και έτσι ολοκληρώσαμε το γ1. Συνεχίζουμε με το γ2, τη διάρκεια κίνησης σωματιδίου στο πεδίο και το μήκος της τροχιάς που διένυσε κατά την κίνησή του. Η κίνηση του σωματιδίου στο πεδίο είναι ομαλή κυκλική, επομένως v ίσον v0 ίσον δέλτα s προς δέλτα t, v0 ίσον ρ επί δέλτα θ προς δέλτα t, από όπου προκύπτει το δέλτα t είναι ίσο με ρ δέλτα θ προς v0. Έχουμε λοιπόν ότι δέλτα t ίσον 0,5 που είναι η ακτίνα επί π τρίτα προς 100. Επομένως ο χρόνος κίνησης σωματιδίου είναι π προς 600 δευτερόλεπτα. Θέλουμε επίσης και το μήκος της τροχιάς, το μήκος του τόξου δηλαδή, το οποίο υπολογίζεται από τον τύπο ρ επί δέλτα θ. Έχουμε λοιπόν 1 δεύτερο επί π τρίτα, έτσι το μήκος της τροχιάς είναι ίσο με π μέτρα. Γ3. Τη μεταβολή της κινητικής ενέργειας και τη μεταβολή της ορμής εισόδου-εξόδου του σωματιδίου από το πεδίο. Η μεταβολή της κινητικής ενέργειας είναι 0, διότι το μαγνητικό πεδίο δεν μεταβάλει το μέτρο της ταχύτητας του σωματιδίου, καθώς το έργο της δύναμης Λόρεντς είναι μηδενικό
εφόσον η δύναμη Lorentz είναι συνεχώς κάθετη σε στοιχειώδη μετατόπιση. Δεν ισχύει όμως το ίδιο και με τη μεταβολή της ορμής. Η ορμή είναι ένα διανυσματικό μέγεθος. Αυτή είναι η P αρχική, αυτή είναι η P τελική, αυτή είναι η πλην P αρχική. Η μεταβολή της ορμής είναι ίση με P τελική πλην P αρχική, ίση με P τελική συν το πλην P, την πλην P αρχική. Δηλαδή πάμε από αφαίρεση διανυσμάτων σε άθροισμα. Είναι προφανές ότι πρέπει να υπολογίσουμε τη συνισταμένη αυτών των δύο διανυσμάτων. Αυτή είναι η μεταβολή της ορμής. Η γωνία αυτή ήταν 60 μοίρες, επομένως αυτή η γωνία εδώ πέρα είναι 120 μοίρες. Τότε ΔΠ ίσον τετραγωνική ρίζα P τελική στο τετράγωνο, δηλαδή P0 στο τετράγωνο, διότι το μέτρο είναι σταθερό, συν το πλην P αρχικό στο τετράγωνο, P0 στο τετράγωνο, συν 2 P0 επί P0, επί το συνμήτωνα των 120 μοιρών. Από όπου προκύπτει ότι η ΔΠ ίσον τετραγωνική ρίζα 2P0 τετράγωνο και 2P0 τετράγωνο πλην 1 δεύτερο, από όπου προκύπτει η ρίζα P0 τετράγωνο ίσον P0 ίσον μη V0, η οποία είναι ίση με 2 επί 10 στην πλην 8 επί 10 στο τετράγωνο, δηλαδή 2 επί 10 στην πλην 6 κιλά επί μέτρα ανασηκώντα. Αυτό λοιπόν είναι το μέτρο της μεταβολής της ορμής. Γ4. Την τιμή της ταχύτητας εισόδου στο μαγνητικό πεδίο, ώστε το σωματίδιο να εξέλθει από το πεδίο έχοντας εκτελέσει ημικύκλιο. Αν θέλουμε το σωματίδιο να εκτελέσει ημικύκλιο, όπως γνωρίζουμε από εφαρμογές του σχολικού βιβλίου, θα πρέπει να διαγράψει μια τροχιά ημικυκλική. Αυτό σημαίνει ότι η ακτίνα του θα είναι ίση με το εύρος D του πεδίου. Είναι μια πολύ σημαντική εφαρμογή του σχολικού βιβλίου. Ρho ίσον D λοιπόν, μη V BQ ίσον D, και εμείς θέλουμε να υπολογίσουμε το V. Άρα V ίσον D BQ προς M. Επομένως V ίσον 0,25 επί ρίζα 3 επί 2 επί 2 επί 10 στη μείον 6 προς 2 επί 10 στη μείον 8. Το 2 με το 2 θα πείτε. Και έχουμε λοιπόν 0,5 ρίζα 3 επί 10 στο τετράγωνο. Ταχύτητα λοιπόν θα πρέπει να είναι 50 ρίζα 3 μέτρα ανασηκώντα. Και συνεχίζουμε με το θέμα Δέλτα, προκειμένου να ολοκληρώσουμε το επαναληπτικό διαγώνισμα. Φορτισμένο σωματίδιο με μάζα M ίσον 9 επί 10 στη μείον 30 κιλά και φορτίο Q ίσον μείον 9 επί 10 στην πλην 20 κουλόμπ εισέρχεται σε ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης B από το σημείο Α με ταχύτητα V0 όπως φαίνεται στο σχήμα. Το σωματίδιο δέχεται δύναμη Lorentz μέτρου 36 επί 10 στην πλην 18 νιούτον και διαγράφει μια κυκλική τροχιά με κέντρο το σημείο K, η οποία εφάπτεται στο αριστερό όριο του μαγνητικού πεδίου έντασης B. Δίνεται το εύρος του μαγνητικού πεδίου D ίσον 10 στην πλην 2 μέτρα. Μετά εισέρχεται από το σημείο Γ σε ομογενές ηλεκτρικό πεδίο έντασης 100 Nm με ταχύτητα κάθετης στις ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές και εξέρχεται από το σημείο Δ όπως φαίνεται στο σχήμα. Κατά τη διαδρομή από το Γ στο Δ, το έργο της ηλεκτρικής δύναμης στο σωματίδιο είναι 18 επί 10 στην 20 Joule. Έχουμε λοιπόν ένα ομογενές μαγνητικό πεδίο και στη συνέχεια ένα ομογενές ηλεκτρικό πεδίο. Το μαγνητικό έχει εύρος D και έχουμε φορτισμένο σωματίδιο το οποίο εισέρχεται με ταχύτητα
V0 κάθετη στις δυναμικές γραμμές του μαγνητικού και κάθετη και στο όριο του πεδίου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι έτσι θα διαγράψει ημικύκλιο, αν το επιτρέψουν οι συνθήκες. Όπως βλέπουμε εδώ, πράγματι διαγράφει ημικύκλιο και στη συνέχεια εισέρχεται σε ένα ομογενές ηλεκτρικό πεδίο, όπου διαγράφει μια παραβολική τροχιά. Το πρώτο ερώτημα, το Δ1, το Δ1 ζητεί το μέτρο της ταχύτητας V0. Εφόσον γνωρίζουμε την τροχιά του σωματιδίου, μπορούμε εύκολα να σχεδιάσουμε τη δύναμη Lorentz και εδώ είναι το κέντρο του κύκλου K. Η δύναμη Lorentz έχει τύπο BQV επί μήτωνο θ, δίνεται 36 επί 10 στη μείον 18 ίσον B 9 επί 10 στη μείον 20 επί V0 που το ψάχνουμε επί μήτωνο των 90 που κάνει 1. Έχουμε λοιπόν 36 επί 10 στη μείον 18 ίσον B επί 9 επί 10 στη μείον 20 επί V0, από όπου προκύπτει BV0 ίσον 4 επί 10 στο τετράγωνο, σχέση 1. Βλέπουμε επίσης ότι το σωματίδιο διαγράφει ημικύκλιο στο μαγνητικό πεδίο. Η απαραίτητη συνθήκη, όπως είδαμε και σε προηγούμενο θέμα και πολύ σημαντική εφαρμογή του σχολικού βιβλίου, είναι η ακτίνα ρ να είναι ίση με το εύρος του μαγνητικού πεδίου. Επομένως, μη V0 προς B απόλυτο Q είναι ίσο με 10 στην πλην 2. Επομένως, 9 επί 10 στη μείον 30 επί V0 ίσον 10 στην πλην 2 επί B επί 9 επί 10 στη μείον 20. Από προκύπτει ότι V0 ίσον B 9 επί 10 στη μείον 20 προς επί 10 στη μείον 2 προς 9 επί 10 στη μείον 30. B επί 10 στη μείον 22 προς 10 στη μείον 30. V0 ίσον B επί 10 στην 8. Σχέση 2. Συνδυάζοντας σχέση 1 και 2 έχουμε B επί B επί 10 στην 8 ίσον 4 επί 10 στο τετράγωνο, B τετράγωνο ίσον 4 επί 10 στο τετράγωνο προς 10 στην 8, B τετράγωνο ίσον 4 επί 10 στην μείον 6, από όπου προκύπτει ότι B ίσον 2 επί 10 στην πλην 3 Τέσλα. Έτσι απαντήσαμε στο ερώτημα Δ2. Αν όμως πάμε τώρα στη σχέση 2, η V0 είναι ίση με 2 επί 10 στην πλην 3 επί 10 στην 8, από όπου προκύπτει ότι V0 ίσον 2 επί 10 στην 5η μέτρα ανά σεκόντα. Απαντήσαμε λοιπόν και το Δ1 και το Δ2 αυτό. Συνεχίζουμε με το Δ3, το οποίο ζητά τους χρόνους κίνησης του φορτίου στα δύο πεδία. Στο μαγνητικό πεδίο, ο χρόνος κίνησης είναι τ δεύτερα εφόσον εκτελεί ημικύκλιο. Η μάζα είναι 9 επί 10 στη μείον 30 προς το B που είναι, το υπολογίσαμε, 2 επί 10 στη πλην 3 επί 9 επί 10 στη μείον 20 π επί 10 στη μείον 30 προς 2 επί 10 στη μείον 23 ίσον π δεύτερα επί 10 στην πλην 7 δευτερόλεπτα. Τώρα θέλουμε να υπολογίσουμε το χρόνο στο ηλεκτρικό πεδίο. Επειδή το σωματίδιο αυτό είναι αρνητικά φορτισμένο, από το ηλεκτρικό πεδίο θα δεχτεί δύναμη F ηλεκτρική με κατεύθυνση προς τα κάτω. Γι' αυτό εξάλλου έχουμε και την παραβολική τροχιά προς τα κάτω. Όπως γνωρίζετε από την ύλη της Β Λυκείου,
Αυτή λέγεται κατακόρυφη απόκλιση. Δίνεται το έργο της ηλεκτρικής δύναμης, η οποία είναι ίση με F ηλεκτρική επί δέλτα ψ, καθώς είναι μια σταθερή δύναμη. 18 επί 10 στην πλην 20 ίσον ε επί απόλυτο Q επί δέλτα ψ. 18 επί 10 στην πλην 20 ίσον 100 επί 9 επί 10 στην πλην 20 επί δέλτα ψ. Και θα υπολογίσουμε την κατακόρυφη απόκλιση δέλτα ψ, 18 επί 10 στην πλην 20 προς 9 επί 10 στη μείον 18, που έχουμε 2 επί 10 στην πλην 2 μέτρα. Η κατακόρυφη απόκλιση όμως έχει τύπο ενδεύτερο α δελτα τετράγωνο, διότι εκτελεί ευθύρο ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση στον κατακόρυφο άξονα ψ χωρίς αρχή ταχύτητα, διότι αρχή ταχύτητα έχουμε στον άξονα χ και όχι στον άξονα ψ. 2 επί 10 στην πλην 2 λοιπόν ίσον 1 δεύτερο ε επί Q προς μ, για να βρούμε την επιτάχυνση, η οποία οφείλεται στην F ηλεκτρική επί δέλτα τάφ στο τετράγωνο. Έχουμε λοιπόν δέλτα τάφ στο τετράγωνο ίσον 4 μ επί 10 στην πλην 2 προς ε επί απόλυτο Q. Επομένως δέλτα τάφ στο τετράγωνο ίσον 4 επί 9 επί 10 στην μείον 30 επί 10 στην πλην 2 προς 100 επί 9 επί 10 στην πλην 20 ίσον 4 επί 10 στη 28 προς 10 στη μείον 18. Στη μείον, εδώ έχει γίνει ένα λάθος, στη μείον 32. Ίσον 4 επί 10 στη μείον. Έχουμε λοιπόν ότι η δέλτα τάφ στο ηλεκτρικό πεδίο είναι ίσο με 2 επί 10 στην πλην 7 δευτερόλεπτα. Και ολοκληρώνουμε με το δέλτα 4. Ποια πρέπει να είναι η ένταση του μαγνητικού πεδίου B1, μέτρο και φορά, που πρέπει να εφαρμόσουμε στο χώρο που υπάρχει το ηλεκτρικό πεδίο, έτσι ώστε το φορτισμένο σωματίδιο να μην εκτρέπεται κατά την κίνησή του μέσα σε αυτό. Για να συμβαίνει αυτό, απογνωρίζεται από τη θεωρία, θα πρέπει να έχουμε την ηλεκτρική δύναμη και μία δύναμη Lorentz, οι οποίες να είναι ίσες. Δηλαδή F Lorentz ίσον F ηλεκτρική, B1 Q V0 ίσον ε επί απόλυτο Q, από όπου προκύπτει ότι V0 ίσον ε προς B1 ή B1 ίσον ε προς V0 ίσον 100, που είναι το ε, στο V0 είναι 100, όπου προκύπτει B1 ίσον 1 Τέσλα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ.